Ένα φθινοπορεινό Σαββατοκύριακο του Οκτώβρη, η παρέα της Αρκούδας κατάφερε να βρεθεί στο κεντρικό Ζαγόρι για να εξερευνήσει όμορφες περιπατητικές διαδρομές και μέσα από αυτό το βίντεο να προσπαθήσουμε να σας μεταφέρουμε τη μοναδική ενέργεια αυτού του τόπου με την πανέμορφη παρθένα φύση και τη μεγάλη ιστορία. Η βάση μας για αυτό το διήμερο ήταν το χωριό Τσεπέλοβο, το οποίο βρίσκεται στη νότια μεριά του όρους Τύμφη σε υψόμετρο 1080 μέτρων. Τόσο το ξενοδοχείο που μείναμε, αλλά και όλα τα κτίρια και τα δρομάκια του χωριού διατηρούν την παραδοσιακή πετρόκτιστη αρχιτεκτονική του Ζαγορίου, κάνοντας τις βόλτες μέσα στο χωριό να μοιάζουν με ταξίδι στο χρόνο. Το Τσεπέλοβο υπήρξε διοικητικό κέντρο του Ζαγορίου από το 18ο αιώνα και ήκμασε κυρίως λόγω του εμπορίου ξυλίας, ενώ το 1820 ιδρύθηκε εδώ η κεντρική επαναστατική οργάνωση που ανέλαβε την καθοδήγηση του απελευθερωτικού αγώνα κατά την πρώτη του φάση. Η πρώτη μας περιπατητική εξόρμηση ξεκίνησε μέσα από το Τσεπέλοβο και μέσω ενός κατηφορικού χωματόδρομου που διασχίζει ένα πανέμορφο δάσος από οξιές και βελανιδιές καταλήγει στο Φαράγγι Βικάκι, όπου βρίσκεται το πέτρινο γεφύρι του Τσεπέλοβο ή γεφύρι του Χάτσιου. Αυτό το μονότοξο γεφύρι ύψος σχεδόν 10 μέτρων χτίστηκε το 1804 και ήταν προσφορά του τσεπελοβίτη Λάμπρου Χάτσιου. Να είμαστε λοιπόν στο γεφύρι του Τσεπέλοβο, ένα χαρακτηριστικό δείγμα αρχιτεκτονικής των γεφυριών της περιοχής. Πραγματικά πανέμορφο τοπίο, απίστευτα χρώματα, λόγω της φθινοπορεινής παλέτας πλέον που έχει πάρει όλο το βουνό. Είναι πραγματικά φοβερό το μέρος. Η διαδρομή είναι περίπου μισή ώρα το κατέβασμα, στο ανέβασμα θα κάνουμε λίγο παραπάνω, γιατί έχει ανηφορίτσα από το χωριό το Τσεπέλοβο. Αλλά είναι μια διαδρομή που αν έρθετε στην περιοχή πρέπει οπωσδήποτε να την κάνετε, θα μείνετε πραγματικά απόλυτα ικανοποιημένοι από αυτό που θα εισπράξετε. Τα λέμε αύριο, έχουμε μια ακόμη διαδρομή πολύ ωραία. Προς το παρόν τώρα θα πάμε στο χωριό να ξεκουραστούμε, να δούμε λίγο το χωριό από μέσα και θα τα πούμε ξανά αύριο. Η διαδρομή, αν και ήταν πιο απαιτητική στο γυρισμό της λόγω της υψομετρικής διαφοράς, δεν είναι ιδιαίτερα δύσκολη και ήταν εξαιρετικά διασκεδαστική ακόμα και για τα μικρότερα μέλη της παρέας. Το συνολικό της μήκος ήταν περίπου 6 χιλιόμετρα και μας πήρε λίγο περισσότερο από 2 ώρες. Την δεύτερη μέρα μας στο κεντρικό Ζαγόρι κατευθυνθήκαμε προς το χωριό Καπέσοβο, από όπου ξεκινάει μία από τις πιο γνωστές περιπατητικές διαδρομές της περιοχής. Είναι μία διαδρομή μήκους 5,5 χιλιόμετρων που ξεκινάει από το χωριό Καπέσοβο και ανεβαίνοντας την ξακουστή σκάλα του Βραδέτο, μας οδηγεί στο χωριό Βραδέτο και από εκεί στην θέση Μπελόη, όπου βρίσκεται ένα από τα ομορφότερα μπαλκόνια με θέα το Φαράγγι του Βίκου. Ξεκινώντας αρχικά λίγο έξω από το χωριό Καπέσοβο, κατηφορίζουμε στη χαράδρα της Μεζαριάς, μέχρι να συναντήσουμε τα δύο γεφύρια που ενώνουν την κήτη της, το Πέρα και το Δόθε, όπως χαρακτηριστικά έχουν ονομαστεί. Από εκείνο το σημείο ξεκινάει η ανάβαση στη σκάλα του Βραδέτου. Η σκάλα, της οποίας η κατασκευή ξεκίνησε στις αρχές του 18ου αιώνα και διέρχησε για 20 χρόνια, είναι ένα σπάνιο τεχνικό και καλλιτεχνικό δημιούργημα, ενώ τα περισσότερα από τα 1000 λιθόστρωτα σκαλοπάτια της καλύπτουν μια υψομετρική διαφορά 250 μέτρων και ήταν ο μοναδικός δρόμος που συνέδεε το Βραδέτο με τον υπόλοιπο κόσμο ως τη δεκαετία του 70. Συνολικά η ανάβαση μέχρι το Βραδέτο διαρκεί περίπου 2 ώρες. Ωστόσο, εκτός από την απότομη κλίση, αυτό που σου κόβει την ανάσα και θα σε κάνει να σταματήσεις πολλές φορές είναι η εκπληκτική θέα. Φτάνοντας στο Βραδέτο,
το ψηλότερο χωριό του Ζαγορείου με υψόμετρο κοντά στα 1400 μέτρα, ακολουθούμε το χωματόδρομο για περίπου 1 χιλιόμετρο μέχρι να φτάσουμε στην αρχή του μονοπατιού που θα μας οδηγήσει μετά από 1,5 χιλιόμετρο στη θέση Μπελόι. Προσπαθώντας να φτάσουμε σε αυτό το πολυπόθητο μπαλκόνι. Ο καιρός δεν είναι και ο καλύτερος όπως βλέπετε, ωστόσο θα είναι καταπληκτική. Το μονοπάτι, λόγω των συνεχιζόμενων βροχοπτώσεων των τελευταίων ημερών, είχε πολύ λάσπη σε μερικά σημεία. Ωστόσο αυτό δεν πτώησε ακόμα και τους μικρότερους της παρέας και στο τέλος της διαδρομής η εκπληκτική θέα στο φαράκι του Βίκου μας αποζημίωσε. Πριν πάρουμε το δρόμο της επιστροφής, επισκεφτήκαμε ακόμα 2 πετρόχτιστα γεφύρια. Το γεφύρι του Νούτσου ή Κόκορη, που είναι ένα από τα ομορφότερα και καλοδιατηρημένα της περιοχής, αλλά και ένα ακόμα, το οποίο θα ήταν αδύνατο να μην επισκεφτούμε. Το γεφύρι του Καπετάν Αρκούδα. Βρισκόμαστε στο μέρος όπου εφωνεύθη ο Καπετάν Αρκούδας. Εδώ υπάρχει και το ομώνυμο γεφύρι του Καπετάν Αρκούδα, θα σας το δείξω σε λίγο. Εφωνεύθη το 1906 σε συμπλοκή με τουρκικό απόσπασμα, σε αυτό εδώ το σημείο. Η Αρκούδα στο γεφύρι του Καπετάν Αρκούδα. Όπου και να πήγαμε, βρήκαμε και κάτι σχετικό με την Αρκούδα. Εδώ στο Ζαγόρι. Αρκούδα! Μπορεί οι 2 μέρες που βρεθήκαμε στο κεντρικό Ζαγόρι να είναι πολύ λίγες, ώστε να εξερευνήσουμε όλες τις ομορφιές αυτής της υπέροχης γωνιάς της χώρας μας. Ωστόσο, οι εικόνες και οι εμπειρίες που συλλέξαμε ήταν πολύ δυνατές και σίγουρα μας κάνουν να θέλουμε να επιστρέψουμε το συντομότερο δυνατό.